ποιοι επιλέγουν το δρόμο της αλήθειας? Η απάντηση βρίσκεται στο μυστήριο της ψευδαίσθησης του χρόνου. Τα πάντα συμβαίνουν εδώ και τώρα και θα επαναλάβω την αγαπημένη μου φράση κλειδί όπου ο αστροφυσικός Φρεντ Χόιλ διατυπώνει το φαινόμενο με απόλυτη σαφήνεια λέγοντας: «Ό,τι υπήρξε στο παρελθόν και ό,τι θα υπάρξει στο μέλλον ενυπάρχει ήδη στο παρόν. Μόνο η συνείδησή μας κάνει το διαχωρισμό και μας δημιουργεί την ψευδαίσθηση του περάσματος του χρόνου». Προχωρώντας, θα υπενθυμίσω το απόσπασμα από το βιβλίο μου, όπου αναφέρω σχετικά με αυτό το θέμα. Όταν ο άνθρωπος ψυχή δεσμεύτηκε να παίξει ενεργό ρόλο στην πυκνή ύλη, του δόθηκε ένα πλαίσιο παρουσίας και απουσίας μέσα στο οποίο θα μπορούσε να κινηθεί. Αυτό το πλαίσιο αφορούσε το ταυτόχρονο ξεδίπλωμα όλων των ζωών και των θανάτων του μέσα σε όλο το εύρος του υλικού χρόνου, δηλαδή το barcode, το γραμμοκώδικα της παρουσίας και απουσίας του στον κόσμο της ύλης. Στην ουσία είμαστε απόϊχος της ύπαρξής μας. Οι επιστήμονες περιγράφουν το φαινόμενο ως ολογραφική κατάσταση και ο συμβολισμός του μύθου του Νάρκισσου που αντικατοπτρίζεται στα ενεργειακά ύδατα της ύλης το απεικονίζει μεταφορικά. Η λευκή γραμμή του barcode δηλώνει την ενσάρκωση στην υλική ζωή και η μαύρη τις περιόδους που ο άνθρωπος βρίσκεται στα ενεργειακά πεδία του θανάτου, περιβεβλημένος με τα ενεργειακά σώματα που στην εκάστοτε ενσάρκωση ανέπτυξε. Ο θάνατος είναι η άλλη όψη της εικονικής ζωής στον διτό κόσμο της μορφής. Οι παράγοντες που καθορίζουν τη διάρκεια των ζωών και των θανάτων ορίζονται από τις εξειδικευμένες προϋποθέσεις του κάρμα ημαρμένης. Έτσι, ενώ φαίνεται πως η εν γέννη ζωή στην ύλη ακολουθεί μία διαδοχή μέσα στο χρόνο, στην πραγματικότητα όλο αυτό το υλικό δημιούργημα ξεδιπλώθηκε ακαριέα σε όλες τις στιγμές του χωροχρόνου, προκαθορίζοντας το τέλος. Ενώ λοιπόν στην πραγματικότητα ο άνθρωπος ζει ταυτόχρονα όλες τις ενσαρκώσεις του και όλους τους θανάτους του μέχρι το τέλος του χρόνου, η συνείδησή του κάθε φορά περιχαρακώνει ένα μόνο καρέ ενσάρκωση του χωροχρόνου φιλμ και αποκόβεται από την ενεργή συνείδηση της προηγούμενης ή της επόμενης υλικής παρουσίας του. Είναι ακριβώς το ίδιο με τον θεατή που παρακολουθεί την πλοκή μιας κινηματογραφικής ταινίας. Το τέλος της ταινίας είναι ήδη καθορισμένο. Ο θεατής όμως αγνοεί το τέλος και συνεπέρνεται συναισθηματικά από την πλοκή που διαδραματίζεται στο κάθε μεμονωμένο καρέ καθώς ταυτίζεται απόλυτα με αυτό. Κάποια στιγμή στο εγγύς μέλλον μας ο χρόνος θα κλείσει έναν κύκλο του και θα ανοίξει έναν καινούριο σε μια υποδεέστερη βαθμίδα. Θα είναι η ώρα που ο ουροβόρος όφης χωροχρόνος θα καταπίνει την ουρά του. Αυτό θα είναι το πέρασμα στην πέμπτη διάσταση. Τότε, σε εκείνο το time out, θα δημιουργηθεί ένα πέρασμα. Θα ανοίξει δηλαδή μία πύλη στην ανώτερη ενεργειακή περιοχή του σύμπαντος, από όπου κάποιοι
θα καταφέρουν πνευματικά να δραπετεύσουν ώστε να πάψουν να συμμετέχουν στο παιχνίδι του Μάτριξ. Αυτοί θα εγκαταλείψουν οριστικά αυτό το ψεύτικο ολογραφικό δημιούργημα με σκοπό να επιστρέψουν στις αληθινές πνευματικές πατρίδες. Το γεγονός όμως είτε της δραπέτευσης από το εικονικό σύμπαν είτε της μετάβασης στο νέο κύκλο του χρόνου της πέμπτης διάστασης καθορίζει τη συμπεριφορά της ανθρωποψυχής μέσα σε όλο το χωροχρόνο. Έτσι, οι μεν ψυχές που τελικά καταφέρνουν να δραπετεύσουν σύμφωνα με την πλάνη του χρόνου έχουν ήδη μεταβεί στην πνευματική τους πηγή, έλκονται από αυτήν και αποδέχονται την αλήθεια που την περιγράφει. Οι δε ψυχές που χάνονται αδιαφορούν για την πνευματική πηγή και για την αλήθεια επειδή δεν έχουν καμία σχέση και με τα δύο. Και ο Χριστός στο Ευαγγέλιο του Θωμά το επιβεβαιώνει. Οι μαθητές του είπαν «Ποια μέρα θα έρθει η ανάπαυση εκείνων που είναι νεκροί και ποια μέρα θα έρθει ο καινούριος κόσμος?» Εκείνος είπε «Εκείνο που περιμένετε έχει ήδη έρθει, αλλά εσείς δεν το γνωρίζετε». Σημειώνω ότι νεκροί θεωρούνται όλοι όσοι βρίσκονται σε όλα τα επίπεδα αυτού του κόσμου Μάτριξ. Το τέλος της χωροχρονικής ταινίας είναι προκαθορισμένο. Γι' αυτό και οι αληθινές προφητείες και όχι κατασκευασμένες επιβεβαιώνονται. Αυτό λοιπόν που στην πραγματικότητα συμβαίνει είναι ότι κάποιοι μέσα στο χρόνο έχουν ήδη σωθεί επειδή ούτι ηγοράστησαν από τον ανθρώπων απαρχής εις των Θεών και εις το αρνίον. Αυτοί αποδέχονται και αγαπούν την αλήθεια επειδή υποσυνείδητα τους υπενθυμίζει τη λύτρωσή τους. Η κοινοποίηση της αλήθειας προετοιμάζει και καθιστά σε ετοιμότητα τις ψυχές που πρόκειται ήδη να σωθούν. Κάποιοι άλλοι έχουν ήδη χαθεί, των οποίων τα ονόματα δεν εγγράφησαν εν το βιβλίο της ζωής από καταβολής κόσμου. Αυτοί αποστρέφονται και απορρίπτουν την αλήθεια επειδή υποσυνείδητα τους υπενθυμίζει την απώλειά τους. Μια τρίτη κατηγορία επιτίθεται στην αλήθεια, την κυνηγάει και την διαστρεβλώνει. Αυτή περιλαμβάνει τους διαχειριστές του Μάτριξ. Αυτοί δεν αντέχουν την αλήθεια. Είναι οι εχθροί της αλήθειας. Η κοινοποίησή της τους προκαλεί ταραχή και κυριολεκτικά τους καίει. Βέβαια, ο εφησυχασμός είναι ο χειρότερος εχθρός για τους ανθρώπους της αλήθειας, επειδή ποτέ κανείς δεν μπορεί να γνωρίζει με βεβαιότητα αν ανήκει στους εκλεκτούς που χρησιμοποίησαν το εισιτήριο της επιστροφής ή ανήκει σε αυτούς που εξαργύρωσαν το εισιτήριό τους επειδή πλανήθηκαν από το θηρίο. Διότι θέλουσι εγερθεί, ψευδοχριστοί και ψευδοπροφήτε και θέλουσι δείξει σημεία μεγάλα και τέρατα, ώστε να πλανήσωσιν ή δυνατόν και τους εκλεκτούς. Όμως, επειδή το κεφάλαιο χρόνος περιλαμβάνει και ένα πλήθος πιθανών παράλληλων επιλογών, πρέπει σε όλη τη διάρκεια της ζωής τους οι άνθρωποι της αλήθειας να βρίσκονται σε διαρκή επιφυλακή.